Λοιπόν, ξεκινάω με μια ανακοίνωση για την ορκομοσία, ότι υπήρξε μια διαδικασία που ακυρώθηκε την αποκεντρωμένη προφανώς για τυπικούς λόγους και με σεβασμό στη θεσμική διαδικασία της ορκομοσίας συνεργαστήκαμε με την αποκεντρωμένη για την ομαλή αντιμετώπιση του προβλήματος και την επανάληψή της σύμφωνα με τα προβλεπόμενα. Οφείλω όμως σε αυτό το σημείο να στυλιτεύσω την προσπάθεια που έγινε από ορισμένους πολιτικούς και από ακροδεξιές αντιλήψεις μέσα στο Δημοτικό μας Συμβούλιο για την απαράδεκτη πολιτική εκμετάλλευση του θέματος. Και το λέω αυτό γιατί θέλω να υπενθυμίσω σε αυτούς που επιδεικνύουν σκοπίμως ασθενή μνήμη ότι οι πολιτικές δηλώσεις μετά την ορκομοσία γίνονται για πάνω από μια δεκαετία από δημοτικούς συμβούλους της Αθήνας και υπάρχουν και όλα τα σχετικά βίντεο διαθέσιμα στο διαδίκτυο. Και μου κάνει εντύπωση, προφανώς καταλαβαίνω τους λόγους, γιατί τώρα με πολύχρονη καθυστέρηση επιχείρησαν μια γελία εκμετάλλευση με προφανή στόχο να δημιουργήσουν προβλήματα στον Δήμο και στη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου. Επιστατεύοντας επίσης, οφείλω να πω, κάθε είδους διχαστικές αντιλήψεις, δηλητήριο, τοξικότητα όπως συνήθως κάνουν για να δημιουργήσουν όξυνση όπως συνήθως κάνουν και διαδικαστικά αδιέξοδα. Ας γνωρίζουν όμως ότι το Δημοτικό Συμβούλιο δεν εκβιάζεται και ότι οι προσπάθειες αυτές θα πέφτουν στο κενό. Εντάξει, καταλαβαίνω ότι κάποιους τους τρέφει η μπαχαλοποίηση και προσπαθούν να δημιουργήσουν συνθήκες έκρηξης στα δημοτικά συμβούλια. Εμείς πρέπει να περιφρονήσουμε τη διαδικασία, οπότε δουλεύουμε τα θέματα, δουλεύουμε αυτό το οποίο ζητάνε οι πολίτες, παρόλο που κάποιοι τα υπονομεύουν ανενδίαστα. Ο καθένας λοιπόν το ρόλο του. Έκανα 2 παρεμβάσεις 20 λεπτών που δεν άκουσα τίποτα για τα προβλήματα της πόλης, παρά μόνο μια απίστευτα τοξική συζήτηση. Φαντάζομαι μπορεί να ξαναμπούν να τοξικοποιήσουν. Ας αποχωρήσουν, ας κάνουν ό,τι θέλουν. Εμείς πρέπει να προχωρήσουμε τα θέματα.